Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Σήμερα θα σας φτιάξω μία γλυκάρα νηστίσιμη που θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Επειδή τρελαθήκατε με την πορτοκαλόπιτα Survivor, είπα να σας φτιάξω και κλασική πορτοκαλόπιτα, αλλά θα είναι νηστίσιμη, χωρίς αυγά, βούτυρα και γάλατα. Είναι μία συνταγή μοναστηριακή, την μελέτησα πάρα πολύ, την έφτιαξα δοκιμή, μ' άρεσε και τώρα θα τη δείξω και σε εσάς για να τη φτιάξετε. Τι θα χρειαστούμε? Θέλουμε σπορέλαιο, θέλω ζάχαρη, θέλω κανέλα για το σιρόπι μου, ξύσμα πορτοκαλιού, baking powder, φυσικό χυμό πορτοκάλι φρέσκο που τον σούρωσα, σιμιγδάλι ψηλό, θέλω νερό και ζάχαρη για το σιροπάκι μου και ένα φύλλο κρούστας που το έχω κόψει σε λωριδίτσες. Πάμε να τη φτιάξουμε. Πρώτο πράγμα για αυτή τη φανταστική νηστίσιμη πορτοκαλόπιτα που θα σας τρελάνει όπως και η λεμονόπιτά μου, βάζω νεράκι σε ένα κατσαρολάκι, ρίχνω τη ζάχαρη μου, ένα ξύλο κανέλας, γιατί ξέρετε πόσο πάει το πορτοκάλι με την κανέλα, και από την ώρα του βρασμού αφήνω 8 λεπτά να βράσω το σιροπάκι μου. Θέλουμε κρύο σιρόπι και καυτή πορτοκαλόπιτα. Πάμε να φτιάξουμε τώρα την πορτοκαλόπιτά μας. Γίνονται με ένα μπολ και ένα σύρμα, τίποτα άλλο. Λοιπόν, θα βάλω τη ζάχαρη μου. Θα σας ενθουσιάσει. Όλα τα υλικά τα βρίσκετε πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής. Εδώ έβαλα και το σιμιγδάλι με το ψηλό. Λέει πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε κάτω στο καινούριο μας site και είναι οι καρτέλες αναλυτικά www.vasagrazykitchen.com. Βάλαμε ζάχαρη και σιμιγδάλι ψηλό. Θα βάλουμε το σπορέλαιο μας ή καλαμποκέλαιο, ό,τι έχετε παιδιά, σπορέλαιο, καλαμποκέλαιο, εγώ ξέρετε τα έχω ήδη αυτά. Λοιπόν, θα βάλω το μπέικι. Τι μου κάνετε, πώς είστε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Θα βάλουμε ξύσμα πορτοκαλιού. Θα ανακατέψω αυτά πρώτα, μετά θα ρίξω το χυμό πορτοκάλι, παιδιά, και το φύλλο κρούστας. That's it, αυτό είναι όλο. Τώρα θα προσθέσω το χυμό πορτοκάλι, φρέσκο χυμό παιδιά, όχι από το σούπερ μάρκετ, τον έχω σουρώσει. Αυτή η Ελλαδάρα μας τι ωραία πράγματα βγάζει. Θα κάνω ένα ανακάτεμα εδώ πέρα με το γδάτο, ούτε μίξερ ούτε τίποτα. Και ρίχνω τώρα παιδιά το φύλλο κρούστα, σας έχω δείξει πώς κόβεται. Θα πάτε στην τυρόπιτα της πεθερούκας που κάναμε το σούφλε και θα δείτε. Κάνω το φύλλο κρούστας ρολό και την κόβω. Όπως θέλετε κόψτε το, αλλά να είναι σε κομματάκια. Λοιπόν, το βλέπετε? Δεν φαντάζεστε τι φανταστική πορτοκαλόπιτα είναι. Μου ζητήσατε σε πάρα πολλά μηνύματα και σχόλια να σας φτιάξω πορτοκαλόπιτα νηστίσιμη αλλά με φύλλο κρούστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα που κάθε μέρα κάνετε συνταγές μας και μας θυμάται. Λοιπόν, και τώρα βάζω το φύλλο που το έχω κόψει. Αυτό είναι, τίποτα άλλο. Έχει ξεραθεί και λίγο, θα μου το κόψετε παιδιά περίπου μισή ώρα πριν, γιατί το θέλω να είναι λίγο ξεραμένο. Είναι η κλασική πορτοκαλόπιτα που ξέρουμε όλοι, απλά αυτή είναι νηστίσιμη. Θα βάλουμε όλο το φύλλο μας, θα το αφήσουμε να παπαριάσει, ναι, έτσι παιδιά αυτή η λέξη πάει εδώ πέρα, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Και έχω προθερμάνει τον φούρνο μου στους 200 στον αέρα για να την ψήσουμε. Λοιπόν, αφού βάλαμε και όλο το φύλλο μας, θα αφήσουμε τώρα κάνα τεταρτάκι να ρουφήξει όλο το μείγμα, παιδιά, και είναι έτοιμο για ψήσιμο. 1 τέταρτο με 20 λεπτά θέλω το φύλλο μέσα στα υγρά της πορτοκαλόπιτας.
κάψει, το έχω λαδώσει και βάζω το μείγμα της πορτοκαλόπιτάς μου που το άφησα 20 λεπτά να ρουφήξει το φύλλο όλα τα υγρά. Έχουμε ανοίξει τον φούρνο μας στους 200 στον αέρα. Τώρα που θα βάλω την πορτοκαλόπιτα θα βάλω είναι θερμοκρασία στους 180. Θα την ψήσω περίπου μία ωρίτσα και θα έρθω να τη σιροπιάσουμε μαζί. Ψήσα 50 λεπτά στους 180 στον αέρα, αναλόγως στο φούρνο, από 45 λεπτά ως μία ώρα. Τώρα είναι καυτή η πορτοκαλόπιτα, μοσχομυρίζει και ρίχνουμε το σιρόπι το κρύο να πάει παντού. Λοιπόν, θα την αφήσω εγώ όλο το απόγευμα να ρουφήξει και το βράδυ και θα έρθω αύριο το πρωί να σας κεράσω. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Την άφησα όλο το βράδυ, σιροπιάστηκε καλά, όλο το σπίτι μυρίζει πορτοκάλι, θα τη λατρέψετε. Δεν υστερεί σε καμία περίπτωση με την κανονική πορτοκαλόπιτα που ξέρουμε που είχε αυγά, βούτυρα και γάλα. Λιώνει στο στόμα, είναι σιροπιασμένο όσο πρέπει και θα είναι το γλυκό της νησίας σας. Όλα τα υλικά πάντα τα βρίσκετε κάτω στο κουτί περιγραφής που λέμε πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο καινούριο μας site www.vasiacrazykitchen.com και είναι σε καρτέλες φανταστικά καθαρογραμμένα τα υλικά για να μην με ρωτάτε συνέχεια. Φυσικά θέλουμε subscribe στο κανάλι μας γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι και πολλές κοινοποιήσεις γιατί αυτή την πορτοκαλόπιτα πρέπει να τη μάθουν και τα φιλαράκια σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Σας ευχαριστούμε που μας θυμάτε και κάθε μέρα κάνετε συνταγές μας. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.